Τι τρώει ένας διαβητικός για πρωινό? Σκατά τρώει, δεν μπορεί να φάει και τίποτα άλλο. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Έχω φτιάξει έναν ελληνικό χωρίς ζάχαρη, γιατί απαγορεύεται η ζάχαρη. Αν και δεν τα έχω καταφέρει πολύ καλά τον τελευταίο καιρό, γιατί από τότε που μου πάνε κομμένη ζάχαρη, σηκώνομαι 3 ώρα το πρωί και τρώω σοκολάτα. Μαύρη βέβαια, αλλά παραμένει σοκολάτα και απαγορεύεται. Τέλος πάντων, πιπεριά. 2 αυγά που θα τα κάνω μελέτα. Ο Θεός να τα κάνει μελέτα με 2 αυγά. Μου τελείωσαν, πρέπει να πάω να πάρω. Και ντομάτα. Γενικά παίζει πάρα πολύ σαλάτα. Αυτά. Πάμε να φάμε. Μελέτα προφανώς και δεν βγήκε. Βγήκε μία να μην πω τώρα. Τέλος πάντων. Όσοι δεν ξέρετε από διαβήτη, που είναι λογικό να μην ξέρετε, απαγορεύονται πολλά πράγματα. Εγώ έτρωγα για πρωινό βραστό αυγό με αβοκάντο και φέτα του τόστ. Απαγορεύεται το πολύ αβοκάντο, δεν κάνει. Ωρ, μαλάκα, η